Ενότητα 6. Ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών σχετικά με θέματα Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υποενότητα 1. Καλή πρακτική. Ορισμός. Σε σύγχρονα εκπαιδευτικά πλαίσια, μαθητές και μαθήτριες όλων των ηλικιών καλούνται να συμμετέχουν σε πλήθος και ποικιλία εκπαιδευτικών πρακτικών για την Ευρώπη. Ας δούμε μαζί τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει μια τέτοια πρακτική για να θεωρείται καλή. Η καλή πρακτική είναι ένα οργανωμένο σχέδιο εκπαιδευτικής διαδικασίας, στο οποίο προσδιορίζονται οι συμμετέχοντες, τα στάδια υλοποίησης, μέσω μεμονωμένης δραστηριότητας ή και δράσης ως σύνολο δραστηριοτήτων, ο σκοπός και οι στόχοι και τα αναμενόμενα μαθησιακά αποτελέσματα, οι τρόποι εργασίας, τα εκπαιδευτικά εργαλεία και υλικά και οι πηγές πληροφόρησης, η διάρκειά της, τα προβλεπόμενα προβλήματα και οι λύσεις τους, καθώς και λεπτομέρειες για την αξιολόγησή της και τη λήψη αποφάσεων για το μέλλον. Στην περίπτωσή μας, η καλή πρακτική αφορά ευρωπαϊκά ζητήματα και προκλήσεις σε θέματα συναφή με την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως την ιστορία της και τα κράτη-μέλη, τις αξίες της, τα θεσμικά της όργανα, τη λειτουργία τους και τις προτεραιότητές τους, την πολιτική και την οικονομία της, τις εκστρατείες και δράσεις της στον ευρωπαϊκό χώρο αλλά και παγκοσμίως, την καθημερινή ζωή των πολιτών της, τους εορτασμούς σημαντικών ημερών, τα επιτεύγματά της και προκλήσεις και ευκαιρίες που εμφανίζονται στο χώρο της. Επιπλέον, αξιοποιεί σύγχρονες αξιόπιστες πηγές πληροφόρησης που αντανακλούν τις εξελίξεις στο πολιτικό, κοινωνικό και οικονομικό γίγνεσθε. Αλλά αξιοποιεί επίσης και διάφορα σχολικά αντικείμενα και επιστημονικά πεδία με επικαιροποιημένη γνώση. Ένα πρόσθετο χαρακτηριστικό της καλής εκπαιδευτικής πρακτικής είναι ο προσδιορισμός συγκεκριμένων στόχων και μαθησιακών αποτελεσμάτων σε σχέση με το προφίλ των μαθητών και των μαθητριών, τα προγράμματα σπουδών, τη στοχοθεσία του φορέα που υλοποιεί το πρόγραμμα και τη θεματική. Όπως και το ότι παρέχει ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη και ιδιαίτερα για απόκτηση γνώσεων, ανάπτυξη και εμπέδωση ικανοτήτων και απόκτηση εμπειριών. Σημαντικό είναι επίσης το ότι η καλή πρακτική τους βοηθά να αναπτύξουν ένα δημοκρατικό προφίλ, υιοθετώντας δημοκρατικές αξίες και στάσεις ζωής και τακτικές δημοκρατικής συμπεριφοράς. Επίκεντρο βέβαια είναι οι μαθητές και οι μαθήτριες, έτσι ώστε να αναδεικνύονται οι δεξιότητές τους, να ενθαρρύνονται τα ταλέντα τους και η δημιουργικότητά τους, να ικανοποιούνται οι διαφορετικοί τρόποι μάθησης και να ενισχύεται η απόδοσή τους. Ιδιαίτερο βασικό χαρακτηριστικό της καλής πρακτικής είναι ο βιωματικός της χαρακτήρας. Δηλαδή, οι μαθητές και οι μαθήτριες συμμετέχουν ενεργά σε μία γνωστική εμπειρία, την αξιολογούν κριτικά, σχηματίζουν νέες ιδέες και δοκιμάζουν τις νέες ιδέες σε άλλες συνθήκες, αφήνοντας ευρωπαϊκό αποτύπωμα. Για το σκοπό αυτό, για παράδειγμα, μπορεί να ενημερώνονται για ευρωπαϊκά θέματα αξιοποιώντας πλατφόρμες ενημέρωσης, καθώς και κέντρα ευρωπαϊκής πληροφόρησης και τεκμηρίωσης, να παρακολουθούν συνεδριάσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στη διαδικτυακή του τηλεόραση, αλλά και να παρακολουθούν ταινίες που έχουν λάβει το βραβείο Lux. Στο πλαίσιο της βιωματικής μάθησης μπορεί επίσης να διερευνούν κάποια κοινωνική ή περιβαλλοντική πρόκληση, να κάνουν επισκέψεις, να διενεργούν συνεντεύξεις, να πρωταγωνιστούν σε προσομοιώσεις, να δημιουργούν ταινίες μικρού μήκους, να παίζουν παιχνίδια ρόλων και δραματοποίησης, να γράφουν ποίηματα, τραγούδια και αφηγήσεις. Μπορεί ακόμη να κάνουν εικαστικές δημιουργίες και παρεμβάσεις και να δημιουργούν πρωτότυπες ψηφιακές εφαρμογές με κοινωνικό αποτύπωμα, καθώς και παιχνίδια στρατηγικής και αποφάσεων. Τέλος, μπορεί να διοργανώνουν και να υλοποιούν μαθητικά συνέδρια, εκθέσεις και τον εορτασμό σημαντικών ευρωπαϊκών ημερών. Επιπλέον των όσων αναφέραμε μέχρι τώρα, στην εκπαιδευτική πρακτική που χαρακτηρίζεται ως καλή, ο εκπαιδευτικός και οι μαθητές και οι μαθήτριες που την υλοποιούν συνεργάζονται ως ίσοι
με σεβασμό και με αναγνώριση γνώσεων, εμπειριών, δεξιοτήτων, απόψεων, αναγκών και προτιμήσεων του άλλου. Ως συλλογική προσπάθεια για μάθηση, η καλή πρακτική χαρακτηρίζεται και από τη δικτύωση των συμμετεχόντων, για παράδειγμα, τη συνεργασία τους με σχολικά δίκτυα, ελληνικά και ευρωπαϊκά θεσμικά όργανα, δημοτικές αρχές, τοπικά μέσα ενημέρωσης, επιστήμονες, βιβλιοθήκες και άλλα. Οι συμμετέχοντες ανοίγονται επίσης στην κοινωνία και αναλαμβάνουν εθελοντική δράση, όπως με τη δημιουργία γωνιάς ενημέρωσης για την Ευρωπαϊκή Ένωση, με καμπάνιες ενημέρωσης στην τοπική κοινωνία, αλλά και με δράσεις παρέμβασης. Δεδομένου του καινοτόμου χαρακτήρα της, η πρακτική αυτή χαρακτηρίζεται και από τη διάχυση, δηλαδή το μοίρασμα των αποτελεσμάτων των δράσεων και των δραστηριοτήτων, ώστε να πληροφορήσουμε και να εμπνεύσουμε. Επίσης, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι τα στάδια σχεδιασμού και υλοποίησης μιας καλής πρακτικής αξιολογούνται σε όλες τις φάσεις της, με σκοπό τη μέγιστη ωφέλεια των συμμετεχόντων και την εξαγωγή συμπερασμάτων για επόμενο σχεδιασμό και για την άσκηση εκπαιδευτικής πολιτικής. Τέλος, όταν μια καλή πρακτική υλοποιείται στο πλαίσιο προγράμματος, πρέπει να ανταποκρίνεται στις προϋποθέσεις, τους όρους και τους στόχους του προγράμματος αυτού, όπως έχει συμβεί στις περιπτώσεις πλήστων τέτοιων πρακτικών ευρωπαϊκής θεματολογίας.